Όπως βλέπετε έχει γίνει το αστάρωμα και προχωράμε στο δεύτερο βήμα, τοποθέτηση ασφαλτόπανου Ιταλίας με φλόγιστρο προπανίου. Περιοχή Κατερίνη. Δώματος διπλός τάπητας. Βρισκόμαστε στο σκούπισμα και αστάρωμα. Όπως βλέπετε, ο παλαιός τάπητας παραμένει και το χρησιμοποιούμε ως φράγμα υδατμών. Περιοχή Σταυρούπολη. Ξεκινάμε την τοποθέτηση των ασφαλτοπάνων από το χαμηλότερο σημείο που είναι η υδροροή και πηγαίνουμε, όπως βλέπετε, ανωδικά προς τον Κορφιά. Η επικόλληση γίνεται με φλόγιστρο. Πάλι ξεκινάμε από το χαμηλότερο σημείο, όπως βλέπετε, και προχωράμε ανωδικά προς τον Κορφιά. Στεγανοποίηση, περιοχή Σταυρούπολη Θεσσαλονίκης. Στεγανοποίηση ταράτσας με ασφαλτόπανο Ιταλίας με επικάλυψη λευκής ορεκτής ψηφίδας. Περιοχή Σταυρούπολη Θεσσαλονίκης. Μονοτεχνική. Και από την άλλη πλευρά, όπως βλέπετε, περιμετρική σφράγιση με στεγανωτικό καουτσούκ, στα κάγκελα ειδική ασφαλτική ελαστομερή μαστική, υδροροές, περιοχή Σταυρούπολη Θεσσαλονίκης. Η επιφάνεια προσμόνωση είναι πλέον έτοιμη για τη σωστή επικόλληση των ασφαλτοπάνων. Μονοτεχνική περιοχή, Νέα Πολιτεία, Νέο Εύωσμο Θεσσαλονίκης. Ξεκινάμε την τοποθέτηση των ασφαλτοπάνων από τη χαμηλότερη την υδροροή, από το χαμηλότερο σημείο του δώματος στην υδροροή, και προχωράμε ανωδικά. Όπως βλέπετε και από εδώ πέρα ξεκινήσαμε από το χαμηλότερο σημείο, τοποθετούμε τα πρώτα. Προεργασίες δώματος έχουν γίνει, σκούπισμα, ξύσιμο, αστάρωμα, και αρχίζει η τοποθέτηση των ασφαλτοπάνων. Μονώσεις ταρατσών, μονοτεχνική περιοχή, Νέο Εύωσμο Θεσσαλονίκης. Περιοχή Νέο Εύωσμο Θεσσαλονίκης. Όπως βλέπετε, έχουμε τελειώσει τις προεργασίες δώματος και το αστάρωμα με πίσα, και προχωράμε στο βήμα τοποθέτηση των ασφαλτοπάνων Ιταλίας με φλόγιστρο από το χαμηλότερο σημείο, όπως βλέπετε, και προχωράμε ανωδικά. Συνεχίζουμε τη στεγανοποίηση.
Όπως βλέπετε, τα ασφαλτόπανα έχουν ειδική πατούρα αλληλοεπικάλυψης, ώστε να μην υπάρχει παραμικρή πιθανότητα να περάσει το νερό. Άλλωστε τα τοποθετούμε και με τον τρόπο αυτό που σας είπαμε, ανωδικά, και έτσι τα νερά όχι μόνο κρατάνε τις κλίσεις ταράτσας, αλλά τα βοηθάμε να πηγαίνουν προς τις υδροροές. Κομμάτι Α, κομμάτι Β, κομμάτι Γ, κομμάτι Δ. Σκεφτείτε το κεραμίδι, από το χαμηλότερο προς το ψηλότερο. Μονοτεχνική, περιοχή Νέα Πολιτεία Θεσσαλονίκης. Εκεί πλευρά έχει και τελειώσει. Από αυτή την υδροροή έχει μείνει το τελευταίο κομμάτι. Ξεκινάμε από τις υδροροές, βάζοντας το πρώτο. Όπως βλέπετε έχει αλληλοεπικάλυψη, όπως ξεκινήσαμε και από την απέναντι πλευρά, από την υδροροή, και ανεβαίνουμε ως τον Κορφιά, το ψηλότερο σημείο της ταράτσας. Σταματάμε, ξεκινάμε από την άλλη πλευρά, που είναι πάλι το χαμηλότερο σημείο της ταράτσας, όπως βλέπετε, οι υδροροές, ανωδικά, μέχρι να βάλουμε στο τέλος τον Κορφιά. Με αυτόν τον τρόπο όχι μόνο τοποθετούμε σωστά τη μόνωση, ακολουθούμε τις κλίσεις και τις βοηθάμε περισσότερο να φύγουν προς την υδροροή. Το κυριότερο στη μόνωση είναι οι κλίσεις. Μονοτεχνική. Στεγανοποίηση δώματος, περιοχή Νέα Πολιτεία, Νέο Εύωσμο, Θεσσαλονίκης. Έχουμε ξεκινήσει, έχουμε τελειώσει τις προεργασίες δώματος. Την τοποθέτηση των ασφαλτοπάνων. Προχωράμε στην τοποθέτηση και επικόλληση των ασφαλτοπάνων Ιταλίας, από το χαμηλότερο σημείο προς το ψηλότερο, όπως και από αυτή την υδροροή. Βλέπετε ότι έχει αλληλοεπικάλυψη. Ανεβαίνουμε. Και εδώ έχει υδροροή, πάλι το χαμηλότερο προς το ψηλότερο. Στεγανοποίηση ταράτσας, περιοχή Νέο Εύωσμο, Νέα Πολιτεία Θεσσαλονίκης. Μονοτεχνική. Αφού έχουμε εφαρμόσει την μόνωση, την τυλίγουμε, με το φλόγιστρο κολλάμε και έπειτα τυλίγουμε την άλλη μισή επιφάνεια. Έχουμε τελειώσει σχεδόν τα πρώτα. Από αυτή την πλευρά ξεκινάμε. Μόνος ταράτσας με ασφαλτόπανα Ιταλίας από τη μονοτεχνική, στην περιοχή Νέα Πολιτεία Εύωσμο, Θεσσαλονίκη.
στους 20 πόντους που διαδίδεται σφραγίζεται. Στεγανοποίηση δώματος με ασφαλτόπανα Ιταλίας. Μονοτεχνική. Μόνος Ιταράτσας, περιοχή Νέα Πολιτεία Ευόσμου. Βήμα 5. Αρμοσφράγιση. Βλέπετε το 5ο μήνα, το 5ο βήμα από τις τεχνικές προδιαγραφές. Ξανασφραγίζουμε τους αλουμινίους κάλυψης ώστε τα ασφαλτόπανα να γίνουν ένα σώμα για να παίρνουν μαζί τις στολές διαστολές, να μην δημιουργηθούν φουσκώματα στο μέλλον και ζάρες. Μονοτεχνική, περιοχή Νέα Πολιτεία Ευόσμου. Στεγανοποίηση δώματος με ασφαλτόπανα Ιταλίας από τη Μονοτεχνική. Περιοχή Νέα Πολιτεία Εύωσμο Θεσσαλονίκης. Βρισκόμαστε στο βήμα επικόλλησης των ασφαλτοπάνων. Η επικόλληση γίνεται με φλόγιστρο. Είναι ορυκτή ψηφίδα λευκού χρώματος για την αντανάκλαση. Οργανοποίηση χρώματος από τη Μονοτεχνική. Εταιρεία Μονώσεων Χωρίου Ελλάδος από το 1968. Δεν είναι τυχαίο. Ορίστε γιατί. Μπορείτε να μας πείτε στο 2310 305 574. 2310 305 574. Για μονώσεις ταρατζών με γραπτή εγγύηση αποτελεσματικότητας. Πρώτα
Απλώνουμε το ασφαλτόπανο, το εφαρμόζουμε ώστε να γίνει η επικάλυψη των 10 πόντων, όπως βλέπετε. Και έπειτα τυλίγουμε τη μισή επιφάνεια για να περάσει με το φλόγιστρο να το κολλήσουμε. Δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη. Μόνο στη Ταράτσας, περιοχή Νέα Πολιτεία Ευόσμου. Μόνο τεχνική. Βλέπετε ότι τυλίγουμε τώρα, αφού το έχουμε εφαρμόσει, τυλίγουμε τη μισή επιφάνεια ώστε να ακολουθεί με το φλόγιστρο.